Αυτό είναι το πρώτο podcast του Ευρωπαϊκού Προγράμματος ESG Lab, που στοχεύει να υποστηρίξει και να ενδυναμώσει τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίες δραστηριοποιούνται στη γαλάζια οικονομία, έτσι ώστε να υιοθετήσουν και να ενσωματώσουν πρακτικές στο επιχειρηματικό τους μοντέλο, οι οποίες καλύπτουν 3 βασικούς πυλώνες: το περιβάλλον, την κοινωνία και τη διακυβέρνηση. Το πρόγραμμα αυτό έχει σχεδιαστεί για να ενσωματώσει αυτές τις αρχές και πρακτικές στις καθημερινές λειτουργίες των επιχειρήσεων, ενισχύοντας έτσι τη βιωσιμότητά τους, την ανταγωνιστικότητά τους, ενώ παράλληλα προσπαθεί να συμβάλλει στην επίτευξη των στόχων της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας. Το πρόγραμμα σχεδιάζεται ώστε να περιλαμβάνει μια ψηφιακή πλατφόρμα με εκπαιδευτικό υλικό και εργαλεία υποστήριξη των μικρομεσαίων επιχειρήσεων της γαλάζιας οικονομίας. Παράλληλα, σχεδιάζεται και η δημιουργία μιας κοινότητας πρακτικής, όπου οι επιχειρήσεις αυτές θα μπορούν να μοιράζονται γνώσεις και λύσεις για τις προκλήσεις της βιωσιμότητας που καλούνται να αντιμετωπίσουν. Μέσω του προγράμματος θα εκπαιδευτούν επίσης εξειδικευμένοι μέντορες, ώστε να μπορέσουν να καθοδηγήσουν τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις της γαλάζιας οικονομίας να ακολουθήσουν έναν οδικό χάρτη προσαρμογής τους στα ESG κριτήρια. Το πρόγραμμα αυτό αποτελεί ένα συγχρονοποιημένο πρόγραμμα την Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω του προγράμματος Erasmus+, μικρής κλίμακας, με πρωτοβουλία της Ελλάδας και συντονιστεί το Κέντρο Διαβίου Μάθησης Σαρονής. Συνεργάτες και εταίροι του προγράμματος είναι οι εταιρείες Κέντρο Έρευνας για τη Διακυβέρνηση και την Αειφορία, Ethos Lab, από την Ελλάδα, το Ινστιτούτο Επιχειρηματικότητας Καινοτομίας Τεχνολογίας Κύπρου, CIBIT, και η Dialog Diversity από την Πορτογαλία. Μαζί με τη Σύμβουλο Επιχειρήσεων κυρία Μαρίνα Αλισανδράτου, η οποία συμμετέχει σε αυτό το πρόγραμμα ως μέντορας, θα αναλύσουμε μια σειρά από θέματα αναφορικά με την υιοθέτηση των ESG κριτηρίων στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις της γαλάζιας οικονομίας. Κύριε Αλισανδράτου, έχετε το λόγο. Καλησπέρα σας, κύριε Μέλιο. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας αναλύοντας ποιοι είναι οι στόχοι του προγράμματος, του ESG Lab. Ποιοι είναι οι γενικοί και ποιοι είναι οι ειδικοί στόχοι του. Το πρόγραμμα ESG Lab δημιουργήθηκε για να ανταποκριθεί στην αυξανόμενη ανάγκη των μικρομεσαίων επιχειρήσεων γενικά και ειδικότερα της γαλάζιας οικονομίας, ώστε να ευθυγραμμιστούν και να υιοθετήσουν τα κριτήρια ESG για το περιβάλλον, είπαμε, την κοινωνία και την εταιρική διακυβέρνηση, και παράλληλα να καταστούν εν δυνάμει βιώσιμες αλλά και επιλέξιμες για μεγάλες αλυσίδες αξίας. Για τους 2 βασικούς στόχους του προγράμματος, δηλαδή για την ψηφιακή εκπαιδευτική πλατφόρμα καθώς και για τη δημιουργία μιας κοινότητας πρακτικής, COP, έχουμε ήδη αναφερθεί στα εισαγωγικά τα οποία παρουσιάσαμε. Ένας ακόμα ειδικός στόχος του προγράμματος ESG Lab είναι η εκπαίδευση των διευθυντικών στελεχών των μικρομεσαίων επιχειρήσεων της γαλάζιας οικονομίας, ώστε να μπορούν να υιοθετήσουν ολοκληρωμένες πρακτικές βιωσιμότητας και να προωθήσουν τη διάδοση ορθών πρακτικών ESG στον κλάδο τους. Μέσα από την εκπαίδευση, οι επιχειρήσεις μπορούν να αποκτήσουν εκείνα τα εφόδια που θα τις βοηθήσουν να ενσωματώσουν τα κριτήρια ESG στη στρατηγική και τις λειτουργίες τους, αλλά κυρίως να αλλάξουν σταδιακά την εταιρική τους κουλτούρα. Αυτό είναι το βασικότερο πρόβλημα που θα δούμε παρακάτω. Μια ευθυγράμμιση είναι δύσκολη, αλλά είναι και κρίσιμη, γιατί αφορά στη μείωση του αρνητικού αποτυπώματος των επιχειρήσεων, στη βελτίωση του κοινωνικού τους αντικτύπου και στην ενίσχυση των πρακτικών διακυβέρνησής τους, συμβαδίζοντας, όπως είπαμε, παράλληλα με τις προτεραιότητες της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας, αλλά και την Ευρωπαϊκή Οδηγία CSRD, για την οποία θα μιλήσουμε στη συνέχεια και ψηφίστηκε στο Ελληνικό Κοινοβούλιο πρόσφατα. Μάλιστα. Σχετικά με τις επιχειρήσεις, ποιες επιχειρήσεις περιλαμβάνουν στο κλάδο της γαλάζιας οικονομίας και πιο συγκεκριμένα ποιες ανήκουν στην κατηγορία των μικρομεσαίων επιχειρήσεων της γαλάζιας οικονομίας? Η γαλάζια οικονομία αφορά επιχειρήσεις που εκμεταλλεύονται τους θαλάσσιους και τους υδάτινους πόρους με βιώσιμο τρόπο, όπως για παράδειγμα η αλληλεία,
οι υδατοκαλλιέργειες, η ναυτιλία, οι θαλάσσιες μεταφορές, ο τουρισμός, θαλάσσιες δραστηριότητες, οι ανανεώσιμες θαλάσσιες πηγές ενέργειας, θαλάσσιες τεχνολογίες και καινοτομίες και πλήθος άλλων δραστηριοτήτων που στην Ελλάδα δυστυχώς ακόμα δεν είναι γνωστές. Όσον αφορά τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, σύμφωνα με τον ορισμό, είναι οι επιχειρήσεις που απασχολούν λιγότερους από 250 εργαζόμενους ή έχουν κύκλο ετήσιο εργασιών μικρότερο από 50 εκατομμυρίων ευρώ. Αυτές οι επιχειρήσεις που αποτελούν τη ραχοκοκαλιά της εθνικής οικονομίας της χώρας μας, αλλά και στον ευρωπαϊκό οικονομικό χώρο, είναι πολλές φορές πιο ευάλωτες σε οικονομικές κρίσεις, αλλά ταυτόχρονα έχουν και μεγάλες δυνατότητες για καινοτομία και βιωσιμότητα, κάτι που είναι απαραίτητο φυσικά για τη διατήρηση της ανταγωνιστικότητάς τους και ειδικότερα στον τομέα της γαλάζιας οικονομίας. Μάλιστα. Και γιατί είναι τόσο σημαντική η γαλάζια οικονομία για τις χώρες που συμμετέχουν στο πρόγραμμα, όπως η Ελλάδα, η Κύπρος και η Πορτογαλία? Η γαλάζια οικονομία είναι θεμελιώδη για τις οικονομίες αυτών των χωρών. Είναι χώρες με μεγάλη ακτογραμμή, καθώς συνδέονται άμεσα με την παράκτεια και τη θαλάσσια δραστηριότητα που αποτελεί πηγή σημαντικών εσόδων και θέσεων εργασίας. Στην Ελλάδα, για παράδειγμα, ο παράκτιος τουρισμός κυριαρχεί και αποτελεί περίπου το 67% της ακαθάριστης προσθέμενης αξίας στον τουριστικό τομέα. Παρά τις προκλήσεις όμως, η εποχικότητα του τουρισμού και η υποβάθμιση του περιβάλλοντος, η ανάπτυξη της γαλάζιας οικονομίας στηρίζεται στη βιωσιμότητα και στην καινοτομία. Κάτι το οποίο αποτελεί πρόκληση για τη χώρα μας. Αντίστοιχα, στην Κύπρο και στην Πορτογαλία, με εκτεταμένη επίσης ακτογραμμή και τους θαλάσσιους πόρους τους, επενδύουν οι χώρες αυτές στην ανανεώσιμη ενέργεια και στο βιώσιμο τουρισμό, εξασφαλίζοντας την οικονομική τους ανάπτυξη. Ωραία. Και τα κριτήρια ESG, ποια είναι η σημασία τους για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται στο κλάδο της γαλάζιας οικονομίας? Η υιοθέτηση των ESG κριτηρίων στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις στον τομέα της γαλάζιας οικονομίας είναι ζωτικής σημασίας για τη βιώσιμη ανάπτυξή τους. Οι ΜΜΕ όταν εφαρμόζουν πρακτικές ESG όχι μόνο μειώνουν τις περιβαλλοντικές τους επιπτώσεις στις δραστηριότητές τους, αλλά ενισχύουν την κοινωνική ισότητα, τη συμπερίληψη και την υπεύθυνη διακυβέρνηση. Αυτό σημαίνει ότι ενδυναμώνεται η θέση τους στην αγορά, μειώνεται ο κίνδυνος νομικών προβλημάτων, προσφέρεται μεγαλύτερη πρόσβαση σε χρηματοδότηση, καθώς οι χρηματοδοτήσεις και οι μεγάλες αλυσίδες αξίας πλέον έχουν συνηθίσει να προτιμούν εταιρείες που ακολουθούν βιώσιμες πρακτικές και λογοδοσία. Για να προχωρήσουν οι επιχειρήσεις αυτές στην υιοθέτηση των κριτηρίων ESG, τι προκλήσεις αντιμετωπίζουν στην εφαρμογή τους και πώς μπορούν να τις ξεπεράσουν αυτές τις προκλήσεις? Οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις συχνά αντιμετωπίζουν προκλήσεις όπως η έλλειψη ομοιομορφίας στα πρότυπα τα οποία πρέπει να ακολουθήσουν για την παρακολούθηση των ESG κριτηρίων, η δυσκολία στην συλλογή αξιόπιστων δεδομένων. Επίσης, χαρακτηρίζονται από μια κουλτούρα αντίστασης στην αλλαγή και η ανάγκη χρηματοδότησης την οποία έχουν αποτελεί επίσης ένα σημαντικό πρόβλημα, ένα σημαντικό εμπόδιο. Η λύση σε αυτές τις προκλήσεις βρίσκεται στην υιοθέτηση διεθνών προτύπων όπως το εθελοντικό ευρωπαϊκό πρότυπο αναφοράς εταιρικής βιωσιμότητας VSME ESRS, το οποίο η σημασία για την κανονιστική συμμόρφωση και την εφαρμογή των οδηγιών CSRD και CS3D που θα ακολουθήσει είναι καθοριστική για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Επισημαίνουμε ότι η ΙΦΡΑΚ, ο Οργανισμός της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, σχεδίασε το πρότυπο αυτό ειδικά για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις της Ευρωπαϊκού Οικονομικού Χώρου, διαθέτει εργαλεία εκπαίδευσης πάνω στο πρότυπο αυτό, έτσι ώστε να τις βοηθήσει και θεωρεί ότι αυτό θα είναι μια χρήσιμη γέφυρα σε αυτή τη μετάβασή τους προς σε ένα νέο βιώσιμο επιχειρηματικό μοντέλο. Παράλληλα, η χρήση των τεχνολογικών εργαλείων για την παρακολούθηση των επιδόσεων ESG αποτελεί μια ακόμα πρόκληση για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίες
είναι ακόμα στο στάδιο μετάβασης ό,τι αφορά τον ψηφιακό του μετασχηματισμό. Άρα η ενσωμάτωση καινοτομιών τεχνολογικών θα τις βοηθούσε να έχουν συνέχεια στο χρόνο, συνέπεια στα στοιχεία και ευκολία επαλήθευσής τους. Επιπλέον, η εκπαίδευση των εργαζομένων και η ενσωμάτωση των ESG κριτηρίων στην εταιρική στρατηγική της εταιρείας μπορεί να διευκολύνει την αποδοχή των αλλαγών από τη διοίκησή της και το σύνολο των εργαζομένων του οργανισμού, ενώ η αναζήτηση επιδοτήσεων ευρωπαϊκών ή εθνικών θα μπορούσε να καλύψει τα αρχικά έξοδα εφαρμογής αυτών των πλαισίων αναφοράς, τα οποία δεν είναι και λίγα για μια μικρομεσαία επιχείρηση. Σωστά. Αναφερθήκατε στην οδηγία CSRD. Θα μας ενημερώσετε πώς επηρεάζει τις αναφορές σχετικά με τα κριτήρια ESG. Η οδηγία CSRD είναι μια ευρωπαϊκή οδηγία η οποία πρόσφατα, μόλις το Δεκέμβριο του 2024, ενσωματώθηκε στην ελληνική ένωμη τάξη. Επεκτείνει τις υποχρεώσεις των εταιριών για τις αναφορές ESG και καθορίζει πλέον ένα σταθερό και μόνιμο πλαίσιο λογοδοσίας των επιχειρήσεων στα θέματα βιωσιμότητας και δημιουργίας των εκθέσεων βιώσιμης ανάπτυξης. Αφορά κυρίως μεγάλες εταιρείες και εισηγμένες ή εταιρείες δημοσίου συμφέροντος και απαιτεί από αυτές να δημοσιοποιούν λεπτομερείς πληροφορίες για την κλιματική αλλαγή, τις κοινωνικές προκλήσεις, τη διακυβέρνηση και άλλα επιμέρους στοιχεία. Η οδηγία αυτή θα οδηγήσει πια σε σαφέστερα και σε αυστηρότερα και πιο εναρμονισμένα πρότυπα αναφοράς, γεγονός που θα επιφέρει μεγαλύτερη διαφάνεια και υπευθυνότητα στις επιχειρήσεις, θα μειώσει τον κίνδυνο του greenwashing ή του blowwashing, βοηθώντας τις επιχειρήσεις να ενισχύσουν τη φήμη τους και να προσελκύσουν περισσότερους επενδυτές ή να ενταχθούν και αυτές σε μεγάλες αλυσίδες αξίας. Όμως από το 2026 σταδιακά αυτή η οδηγία αρχίζει να επεκτείνεται στις μεσαίες και τις μικρομεσαίες εν γέννη επιχειρήσεις, εκτός αν μετά τις πρόσφατες κοινωνικοπολιτικές αλλαγές που όλοι παρακολουθούμε από την πλευρά του Ατλαντικού, την άλλη πλευρά, υπάρξει και σε ευρωπαϊκό επίπεδο μια κάποια σταδιακή επιβράδυση της εφαρμογής της οδηγίας αυτής, όπως ήδη έχει αρχίσει να συζητείται από ορισμένα κράτη, Γερμανία, Γαλλία, στο πλαίσιο της διατήρησης και της ενίσχυσης της ευρωπαϊκής ανταγωνιστικότητας και των ευρωπαϊκών προϊόντων. Είδαμε. Μάλιστα. Ωραία. Συνοψίζοντας, θα θέλετε να μας πείτε ποια είναι τελικά τα ωφέλη για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις γαλάζιας οικονομίας από την υιοθέτηση των κριτηρίων ESG. Η υιοθέτηση των κριτηρίων ESG έχει πολλά ωφέλη για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις της γαλάζιας οικονομίας. Θεωρώ ότι αυξάνει την ελκυστικότητα της επιχείρησης για επενδυτές, βελτιώνει την εταιρική της φήμη, μειώνει τους κινδύνους φυσικούς και άλλους, ενισχύει την καινοτομία και την προσαρμοστικότητα της επιχείρησης στο νέο επιχειρησιακό περιβάλλον το οποίο δημιουργείται στον ευρωπαϊκό οικονομικό χώρο. Επιπλέον, η εφαρμογή των ESG κριτηρίων μπορεί να προσφέρει πρόσβαση σε χρηματοδότηση ευκολότερη, όπως τα πράσινα δάνεια, οι επιδοτήσεις, και να συμβάλλει στη μακροπρόθεσμη βιωσιμότητα της επιχείρησης. Ήδη στον τραπεζικό τομέα έχουν εμφανιστεί τα πρώτα προϊόντα που συνδέουν τα επίπεδα δανεισμού, κόστους δανεισμού με την επίτευξη κριτηρίων ESG και κριτήριων καινοτομίας. Ταυτόχρονα οι ΜΜΕ που υιοθετούν βιώσιμες πρακτικές ενισχύουν την ανταγωνιστικότητά τους και προετοιμάζονται καλύτερα για τις προκλήσεις του μέλλοντος, όπως είπαμε και πιο πριν. Νομίζω ότι το πρώτο αυτό podcast αποτελεί μια καλή ευκαιρία για να διασυνδεθούμε και να μείνουμε συντονισμένοι σε μια σειρά που θα ακολουθήσει με πιο ειδικότερα και πιο γενικότερα ανάλογα την περίπτωση θέματα που αφορούν και τη γαλάζια οικονομία και την προσαρμογή της στο ESG περιβάλλον. Θα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε μια σειρά από εταιρείες, από μέντορες και από τους υπόλοιπους εταίρους του προγράμματος αυτή τη σειρά των podcast, να αναλύουμε θέματα που θα βοηθήσουν όλους μας να ακολουθήσουμε έναν πιο εύκολο και πιο δημιουργικό δρόμο στο ταξίδι των ESG κριτηρίων.
να ευχαριστήσω και να πούμε ραντεβού για το επόμενο podcast μας. Καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ.